Γράφω βίντεο τώρα, ό,τι και να πεις είναι σχετικό. Ναι, θα αργήσει να φύγει. Κάτι κάμπος σήμερα. Αυτός που κάθεται τώρα στην κολόνα θα έρθει και θα αλλάξει τον άλλο που πηριάζει τα αυγά. Αυτό να δω. Την έχουμε στημένη τώρα, να δούμε τι θα πράξουν. Αυτός που θα έρθει με την άσπρη ουρά. Λοιπόν, είναι το ίδιο και ξανάρθει. Για να δούμε πώς θα έρθει να πει μέσα. Έλα τελείωνε βρε να κάτσει να αλλάξει και ο άλλος να πάει να κατουρίσει. Προχώρησε λιγάκι. Παρακολουθεί ποιος ξέρει. Παπαράτσι, έτσι κάνουν και παιδιά, την έχουν στημένη. Αυτός είναι ο ένας εδώ, ο άλλος είναι απ' έξω. Ξέρω, αυτός τώρα τον ξέρει, τον άλλο που είναι απ' έξω. Δεν μιλήσαν καθόλου. Και εκείνος ήρθε αθόρυβο. Αλλά γιατί είπε, όχι, δεν τον έβλεπε αυτός εκείνον. Γιατί αυτός είναι το δοκάρι του μπροστά και τον κρύβει. Εκεί που κάθεται τώρα ο Βάρης. Κάθεται στο καλώδιο της κολόνας, δεν ξέρω αν το βλέπεις. Εγώ από εδώ τώρα δεν το βλέπει εκεί πέρα, είναι το δοκάρι. Σου λέω κάτι γάρι, γιατί ώρα σου εκεί. Για να φύγει μετά. Όταν είναι να παρακολουθείς όλα. Μ' έχουν πάσει κάτω ή είχε φύγει. Να, τώρα θα πάει. Ξύστηκε. Που να άσου να είμαστε να πάρει. Εδώ γιατί πιάστηκα πάνω. Αν ανοίξεις τα φτερά. Άντε ντε. Σου πάρε ένας. Τι περιμένει τόσες ώρες τώρα, τι εξακρέ. Ησυχία να ακούσει. Κοίτα. Ξερίζεται το φτερά. Αλλά γιατί περιμένω να με αλλάξεις. Αυτός ψηρίζεται. Για να πάει να ετοιμαστεί να κάτσει. Ωχ, Θεέ μου. Όταν εγώ πιαστώ και δεν μπορώ πια να κάθομαι. Θα φύγει αυτός. Ψιρίζεται. Τώρα φορτάτος. Ο άλλος που περιμένει και πεινάει. Άντε ντε. Φύγε. Μην μιλάς γιατί μπορεί να ακούγονται όλα. Αυτά έχουν άλλες ευαισθησίες, δεν ξέρω τι έχουν. Τώρα ψηρίζεται γιατί ξέρει το εδώ θα μπορεί να τα κάνει. Πλάκα έχουν. Έλα ρε κερατά. Άντε θα τελειώσει η ώρα του βίντεο. Σου είπα ότι αργεί είναι όταν φτάσει στην αρχή. Αργεί πολύ να περάσει. Καζούρα του κάνει ρε πούστη. Σου λέει κάτσε λίγο παραπάνω. Ναι, αυτός είναι ο αρσενικός αυτός, πρέπει να είναι έξω, πιο μεγάλος το βλέπω.
του φωνάζει κι αυτός τώρα να ακούσει κιόλα. Προχθές το έδωσε που ήρθε. Ναι. Πέταξε κατευθείαν μακριά ή πήγε στην κολόνα. Όχι, ήρθε. Εκεί ήταν. Πώς είναι τώρα. Δεν σκέφτηκα να έρθω εδώ να δω την αλλαγή. Δεν τρέλει με το άπειρο, που μέσα εκεί τα βρέλεις. Ναι, εκεί σε μετά από λίγο γεωτάνε. Θα κάνω το για λίγο μαζί. Κατούρισε και θα πέρα, ωραία. Αυτό κάνει έτσι. Αφού είναι άου, είναι άου. Μπορεί. Μπορεί να μιλάνε. Αυτός κάθεται εδώ, ακούνε τους. Ρε σάρτα ρε μωρέ και τελειώνει. Ναι, ζωνούσουν να μην ενοχλήσουν. Έλα ρε πούστη. Με ξεπάδωσες. Και να έχω κάτσει καλά. Του έρχεται σώπα. Ναι. Άκου, άκου. Ναι, τα βλέπω τώρα. Βλέπω την ουρήσα. Να δούμε πώς θα σκανζάρουν. Ναι, σηκώθηκε ο άλλος. Ναι. Όχι, και αυτός άσπυρο. Καλά, 2-3 είναι. Γιατί. Σηκώνεται τώρα το άσπρο και φεύγει. Και αυτό που θα φύγει τώρα, έχει σηκωθεί. Ναι, σηκώθηκε. Να ήταν. Σηκώθηκε. Από κάτω, δεν φύγατε. Ή κάτσε ο άλλος. Κάτσε. Αχ, Χριστέ μου. Κοίτα ρε παιδιά. Τώρα το video θα πεταχτεί αυτό. Ξαναδιάσει εκεί και θα φύγει. Έχει πάρθει στην άκρη, έχει έρθει. Τώρα δεν φύγει. Κατέβηκε κάτω. Άιτο. Πάει να κάτσει πάνω στην κεραία του Αντώνη. Κάποια δουλειά πάει, πόσο μήνα, διάβασε την αρχή και φεύγει. Πού είναι η κεραία δίκου φάρου τώρα. Ναι, πάνω είναι. Πάνω στην κεραία. Εκεί θα ξέρω αυτός και αυτό να φύγει. Ξέρεις τι. Θα πάει να φάει. Το ύφη, ναι. Πάει κάτω στα χωράφια. Τελείωσε. Να, και αυτός εδώ. Αυτός ξεκουράζεται.
Όχι, εκείνος ήταν το πιο άσπρο. Και αυτός άσπρο έχει, αλλά εκείνο ήταν πιο πολύ. Μπορεί να μην το έχουν ήδη αυτό, γιατί δεν έχουν αργά πράγματα. Άμα δούμε άλλη βάρδια, να δούμε τι γίνεται. Τι είχε κάνει. Την πιάσαμε τη βάρδια. Κάτσε σε ταργό, φέρθηκα. Να, αυτός είχε τη σώπα. Δεν κουνιέται. Λοιπόν, αυτός είναι ο επόμενος. Αλλάξανε βάρδια. Καλή συνέχεια. Περίμενε τώρα, θα αλλάξει την επόμενη φορά ο άλλος. Γεια χαρά. Καλή διαμονή.